μέσα στους άνδρες να γίνει μια μεγάλης κλίμακας προσπάθεια για αλλαγή νοοτροπίας. Να υποχωρήσουν συντηρητικά αναχρονιστικά στερεότυπα που θεωρούν λάθος και άδικα ότι οι άνδρες είναι ισχυρότεροι από τις γυναίκες και να καταλάβουμε ότι η ισότητα των φύλων είναι μια win-win υπόθεση. Gender equality values the future of the education. About our opinion, because their vote. You have to speak to your parents, your grandparents, your colleagues. That's how it works. That's how society changes, because politicians reflect their voting base. That's the key. Γιατί πιστεύω έμπρακτα στην ανανέωση, στο να δίνουμε εμείς οι μεγαλύτερες ηλικίας χώρο και τόπο στις νεότερες γενιές να δώσουν το δικό τους στίγμα και να δώσουν το δικό τους όραμα για τα επόμενα βήματα της Ενωμένης Ευρώπης.